Πάμε να δούμε ένα βιντεάκι ωραίο που έχω φτιάξει εγώ. Ιωάννα, μέχρι να... Ωραία. Λοιπόν, πάμε να δείξουμε ένα πάρα πολύ ωραίο βιντεάκι που έχει να κάνει με την απομόνωση των ανθρώπων με τα κινητά τηλέφωνα που έχουν να κάνουν με το ίντερνετ και συνέχεια ρίχνουν τα μάτια τους χαμηλά. Και το μήνυμά μας είναι κοίτα ψηλά. Σταμάτα να κοιτάς το τηλέφωνο σου. Πάμε να το δούμε. Έχω 422 φίλους και όμως είμαι μόνος. Μιλάω μαζί τους σχεδόν κάθε μέρα και όμως κανείς δεν με ξέρει πραγματικά. Το πρόβλημα είναι πως έκανα καιρό να καταλάβω ότι αυτό που έβλεπα στην οθόνη του υπολογιστή μου δεν ήταν αληθινό. Πως τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης κάθε άλλο παρά κοινωνικά ήταν και ότι μόλις ανοίγουμε τους υπολογιστές μας απλά κλείνουμε τις πόρτες μας. Όλη αυτή η τεχνολογία που έχουμε είναι μια ψευδαίσθηση. Η επικοινωνία και η συντροφικότητα μας δίνει την αίσθηση της παρέας. Κι όμως, όταν απομακρύνεσαι από αυτή τη συσκευή της παρέστησης, ξυπνάς και βλέπεις έναν πολύ μπερδεμένο κόσμο. Έναν κόσμο που είμαστε σκλάβοι της τεχνολογίας που εμείς δημιουργήσαμε. Νομίζουμε ότι είμαστε χαρούμενοι με τις εμπειρίες που μοιραζόμαστε. Αλλά τι σημασία έχει, αφού στην πραγματικότητα δεν υπάρχει κανένας δίπλα μας. Να είσαι εκεί για τους φίλους σου και θα είναι εκεί κι αυτοί για σένα. Κανένας όμως δεν θα είναι εκεί όταν του μιλάς από μακριά με άδεια μηνύματα. Συνέχεια υπερβάλλουμε για θαυμαστά πράγματα που δήθεν ξέρουμε και υποκρινόμαστε ότι δεν βλέπουμε πόσο πραγματικά μόνοι είμαστε. Το να είσαι μόνος δεν είναι πρόβλημα. Είσαι παραγωγικός στο παρόν, υπάρχεις και δημιουργείς. Γι' αυτό όταν είσαι μέσα στο πλήθος, αλλά νιώθεις μόνος, μην αγγίζεις το τηλέφωνό σου. Δεν χρειάζεται να κοιτάξεις το μενού ή τη λίστα επαφών. Απλά μίλα με το διπλανό σου. Μάθε επιτέλους να ζεις. Ξεπέρασε τους φόβους σου. Απλά μίλα με τον άλλον. Δεν θα φανείς τρελός. Περιτριγυριζόμαστε από παιδιά που από τη στιγμή που γεννιούνται μας βλέπουν να ζούμε σαν ρομπότ και πιστεύουν ότι αυτό είναι το φυσιολογικό. Όταν εγώ ήμουν παιδί, δεν ήμουν ποτέ σπίτι. Ήμουν έξω με τους φίλους μου και εξερευνούσα καινούργια μονοπάτια. Τρέχαμε μαζί και χτυπούσαμε τα γόνατά μας. Σκαρφαλώναμε σε ψηλά δέντρα και φτιάχναμε καταφύγια. Τώρα τα πάρκα είναι τόσο ήσυχα που με κάνουν να ανατριχιάζω. Δεν παίζουμε πλέον κρυφτό, κυνηγητό, σχοινάκι ή μήλα. Είμαστε μια γενιά ηλιθείων με έξυπνα τηλέφωνα και χαζούς ανθρώπους. Γι' αυτό κοίταξε πιο πάνω από το τηλέφωνο σου και κλείς το επιτέλους. Κοίταξε γύρω σου και άδραξε το παρόν σου. Μόνο μια αληθινή επαφή είναι αυτό που χρειάζεται για να είσαι εκεί και να υπάρχεις. Να είσαι εκεί τη στιγμή που θα σε κοιτάξει στα μάτια και θα θυμάσαι αυτή τη στιγμή για πάντα, αφού η αγάπη θα κυριεύσει το σύμπαν σου. Όταν πρώτη φορά θα σου πιάσει το χέρι, όταν πρώτη φορά θα σε φιλήσει τα χείλη, όταν πρώτη φορά θα διαφωνήσετε γιατί η αγάπη είναι βάσανο. Όταν πρώτη φορά δεν χρειάζεται να πεις σε εκατοντάδες τι έκανες μόλις τώρα, γιατί απλά θέλεις να μοιραστείς αυτή τη στιγμή με ένα και μόνο άτομο. Όταν θέλεις να κάνεις οικογένεια και έρχεται η στιγμή που κρατάς την αγκαλιά σου τη μικρή σου κόρη, όταν σε κρατάει ξύπνιο τα βράδια, ενώ το μόνο που θέλεις είναι να ξεκουραστείς. Όταν δεν μπορείς να συγκρατήσεις τα δάκρυά σου, γιατί το μικρό πουλάκι μεγάλωσε και πρέπει να αφήσει τη φωλιά. Και όταν σφίγγεις πάνω σου το εγγονάκι σου και νιώθεις πραγματικά ευτυχισμένος. Όταν κοιτάς τι δημιούργησες, απλά επειδή έδωσες προσοχή στη ζωή σου. Και πόσο χαίρεσαι που δεν τη χαράμισες, κοιτώντας προς τα κάτω σε μια ανόητη εφεύρεση. Αλλά τίποτα από αυτά δεν συνέβηκε. Δεν έζησες ποτέ τίποτα από αυτά. Γιατί όταν είσαι τόσο απασχολημένος να κοιτάζεις κάτω, δεν βλέπεις τις ευκαιρίες που χάνεις. Γι' αυτό σήκωσε το κεφάλι σου ψηλά. Μην κοιτάς το τηλέφωνό σου και σβήσε επιτέλους την οθόνη του. Η ζωή σου έχει χρονικά όρια. Είναι πολύ μικρή. Γι' αυτό μην τη χαραμίζεις παγιδεύοντάς τη στο δίκτυο. Γιατί όταν έρθει η ώρα θα είναι πολύ αργά για να μετανιώσεις. Είμαι κι εγώ ένοχος γιατί είμαι μέρος αυτού του κόσμου. Ενός ψηφιακού κόσμου που κοιταζόμαστε χωρίς να βλεπόμαστε. Που δακτυλογραφούμε όπως μιλάμε και διαβάζουμε όπως κάνουμε τσάτ. Που περνάμε τελείωτες ώρες μαζί χωρίς ποτέ να έχουμε οπτική επαφή. Γι' αυτό μη χαραμίζεις τη ζωή σου σε ένα ψεύτικο κόσμο. Δώσε στους άλλους την αγάπη σου και όχι το like σου. Βγες έξω στον κόσμο και άσε αυτά που αποσπούν την προσοχή σου πίσω σου. Κοίταξε πιο ψηλά από το τηλέφωνό σου και κλείσε επιτέλους την οθόνη του. Μόνο έτσι θα ζήσεις αληθινά και ουσιαστικά.